Θα ξεκινήσουμε με ένα πρώτο σχόλιο από τον κύριο Σιούλα, 100 χρόνια από την συνθήκη της Λοζάνης, ποια η διπλωματική της ισχύς και ποιο το διπλωματικό τοπίο όπως αυτό διαμορφώνται σήμερα μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Αυτή η συνθήκη της Λοζάνης, σε γενικές γραμμές, επειδή είναι μια πολυμερής συνθήκη, είναι αυτή η οποία έχει δημιουργήσει και διατηρεί το υπάρχον status quo. Παρά τις άοκνες προσπάθειες της Τουρκίας για αμφισβήτηση εν της πράγμαση πολλών διατάξεων αυτής της σύμβασης, σε κάποια σημεία κάποια πράγματα τα έχει πετύχει, η ακύρωση όρων, παρόλο που προσπαθεί συνεχώς να αμφισβητήσει όλες τις πρόνοιες της συγκεκριμένης συνθήκης, η οποία φυσικά δεν αφορά μόνο τα ελληνοτουρκικά, αλλά αφορά όλο τον περίγυρο της ίδιας της Τουρκίας και άλλων συμβαλωμένων χωρών. Έχει διάρκεια, έχει δύναμη η συνθήκη της Λοζάνης. Αυτή αποτελεί ουσιαστικά και την ασπίδα της εξωτερικής πολιτικής της Ελλάδος, δημιουργεί την έννοια της νομιμότητας, τη διατηρεί, σε αυτήν επενδύουμε. Παρ' όλα αυτά πρέπει να δημιουργήσουμε ένα μεικτό σχήμα και ρεαλιστικής πολιτικής, η οποία διαβάζει συνεχώς τις εξελίξεις στην περιοχή μας και σε σχέση με την Τουρκία, αλλά παράλληλα να μείνουμε και στις πρόνοιες συγκεκριμένης σύμβασης. Μην ξεχνάμε όμως, πρέπει πάντοτε στο πίσω μέρος του μυαλού μας να βλέπουμε ότι η Τουρκία είναι μια χώρα η οποία συνεχώς θέλει να αυξήσει τις πραγματικές δυνατότητες τις οποίες έχει, θέλει να αυξήσει τους συντελεστές ισχύως που έχει, και ένα παράδειγμα πάνω σε αυτό είναι το δικό της άνοιγμα προς τις άλλες τουρκόφωνες χώρες στο μαλακό υπογάστριο της Ρωσίας, που είναι ένας κύκλος παντουρκισμού τον οποίον πρεσβεύει. Επίσης θέλει να δημιουργήσει να λειτουργήσει ένα δεύτερο κύκλο του πανισλαμισμού, όπου θέλει να έρθει πολύ κοντά με τις άλλες Ισλαμικές χώρες και εμπορικά, στρατιωτικά. Θέλει να εντάξει και την Ουγγαρία με το στάτος του παρατηρητή στις τουρκόφωνες χώρες που διοργανώνει την συνδιάσκεψη Τουρκία. Όλα αυτά τα κάνει για να δημιουργήσει επιπλέον ερίσματα, να ενισχύσει το δικό της στάτος ισχύως που έχει και βέβαια να δημιουργήσει αυτό που λέμε μια χώρα που αποφασίζει με έναν ηγεμονικό ρόλο σε συγκεκριμένες περιοχές ενδιαφέροντος που έχει και το οποίο το συνδέει με την ύπαρξη μεγάλων δυνάμεων όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Κίνα, η Ρωσία, σε συνεργασία μαζί τους, αλλά ως ένας αυτόνομος παίκτης μεσαίας και μεγάλης ισχύως. Επομένως, με αυτό το δεδομένο, με αυτή την οπτική που έχει η Τουρκία, υπό τη διοίκηση φυσικά του κ. Ερντογάν, στο μέλλον πρέπει να δούμε πώς η συνθήκη της Λοζάνης μπορεί να λειτουργήσει υπέρ μας, με βάση τις προσπάθειες που κάνει η Τουρκία για περαιτέρω ανάπτυξη της ισχύως που έχει. Γι' αυτό βάζει και milestones στην εξέλιξη της στον 21ο αιώνα, που ήταν το 23, τα 100 χρόνια της τουρκικής δημοκρατίας, που είναι το 2053 από την άλωση της Κωνσταντινούπολεως και το 2071 που είναι η μάχη του Ματζικέρτ, όπου δίνει στόχους, δίνει κατευθύνσεις και φυσικά διαγράφει μία πορεία σε όλους τους άλλους ότι εγώ θέλω να γίνω μια μεγάλη δύναμη, μεσαία και μεγάλη δύναμη. Υπό αυτή την οπτική όλες οι δικές μας απαντήσεις πρέπει να συνίσταται στην αντιμετώπιση αυτής της πολιτικής, στην ανάπτυξη των δικών μας στοιχείων ισχύως. Δεν είναι ώρα να προδιαγράψουμε τι μπορεί να είναι όλα αυτά. Είναι αντικείμενο μιας άλλης συζήτησης. Και βέβαια όλα αυτά να τα εντάξουμε στο υπάρχον στάτους, το οποίο μπορεί να δημιουργήσει συνθήκες ειρήνης μεταξύ των δύο χωρών. Δεν μπορεί να είναι η μονομερής ανάπτυξη μόνο της Τουρκίας σε στοιχεία ισχύως και η δικιά μας απομείωση σίγουρα θα φέρει αυτή τη διαφορά δυναμικού που θα οδηγήσει πιθανόν σε συμπεριφορές στη διεθνή σκηνή που δεν θα είναι υπέρ μας.
Αυτό το σχόλιο θέλω να κάνω, με αισιοδοξία, αλλά κρούοντας και κάποια καμπανάκια για να πάψουμε να είμαστε τόσο σίγουροι για το μέλλον και μπαίνοντας σε μια δημιουργική ανησυχία να σκεφτούμε και να σχεδιάσουμε πώς η Ελλάδα θα πάρει μια θέση στον 21ο αιώνα πολύ σπουδαιότερη από αυτή που μέχρι σήμερα έχει. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Σιούλα. Εγώ και ήσασταν μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ.